Εμείς εδώ στο χωριό γιορτάζουμε κάθε χρόνο, όπως γιορτάζουμε τα γενέθλιά μας, την ονομαστική μας γιορτή, έτσι γιορτάζουμε και το δάσος κάθε χρόνο αυτή την εποχή. Η γιορτή αυτή είναι μια καλή αφορμή να θυμηθούμε πόσο πολύτιμο είναι το δάσος για μας και για τα παιδιά μας, πόσο καλό είναι να το αγαπάμε, να το ζούμε, να το χαιρόμαστε και να το κάνουμε όσο μπορούμε μέρος της καθημερινότητάς μας. Για να πετύχει αυτή η γιορτή, όλα τα μέλη του Δέλτα Σίγμα δουλεύουμε όλη τη χρονιά, κάνοντας διάφορες δράσεις καθ' όλη τη χρονιά, όπως δεντροφύτευση, αξιοποίηση σχολικού κήπου, μπόλιασμα δέντρων, διάφορες ημερίδες για το περιβάλλον και πορείες μέσα στο δάσος. Σε μια γιορτή του δάσους, όπως αυτή που γίνεται σήμερα εδώ, στην περιοχή της Βίσανης, δεν ήταν δυνατόν να λείπουν οι κυνηγητικές οργανώσεις. Η 5η Κυνηγητική Ομοσπονδία και εγώ ως εκπρόσωπός τους χαιρετίζουμε αυτή την εκδήλωση, που ίσως είμαστε οι μοναδικοί προστάτες αυτή τη στιγμή της φύσης και του περιβάλλοντος. Είναι μια εκδήλωση που έχει γίνει πλέον θεσμός από τον Πολιτιστικό Σύλλογο της Βίσανης και αφορά την ανάδειξη και κυρίως την αειφορική χρήση του περιβάλλοντος. Θεωρούμε ότι συμβάλλουμε με τον τρόπο μας, προστατεύοντας, αλλά και συγχρόνως μελετώντας το περιβάλλον, γνωστοποιώντας το στον κόσμο και δείχνοντας την αξία του και την απόλυτη συμβατικότητα την οποία έχει η δραστηριότητά μας. Είμαστε και εμείς, όπως και όλοι άλλωστε οι άνθρωποι, μέλη της αλυσίδας αυτής, κρίκος της αλυσίδας αυτής της φύσης και του περιβάλλοντος. Εγώ αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά προσωπικά, διότι είναι ο τόπος καταγωγής μου. Σε αυτόν εδώ το χώρο που βλέπετε, μεγάλωσα, σε αυτόν διδάχτηκα την αγάπη που θα πρέπει να έχουμε για τη φύση και το περιβάλλον από τον παππού μου, τον Θανάση τον Παπαλουκά, ο οποίος και αυτός κυνηγός μου έδειξε τις χαρές της φύσης, αλλά και την αναγκαιότητα να την προστατεύουμε για να την δώσουμε κι εμείς στα παιδιά μας, όπως και αυτοί τη δώσανε σε εμάς. Εύχομαι καλή διασκέδαση στη γιορτή και στην εκδήλωση αυτή του Πολιτιστικού Συλλόγου και πάντα θα είμαστε μαζί τους εδώ σε κάθε τέτοιου είδους εκδήλωση που αφορά οπωσδήποτε το περιβάλλον. Η παρουσία μου ως εκπροσώπου του Αθλητικού Συλλόγου Εραστεχνών Αλιέων Ιωαννίνων στη γιορτή του δάσους στη Βίσανη σηματοδοτεί τον άρρηκτο και αρχαίγωνο δεσμό δάσους και υδάτινων συστημάτων. Γιορτάζει το δάσος, γιορτάζονται υδάτινα συστήματα, γιορτάζουν και όσοι ασχολούνται στο δάσος και στα υδάτινα συστήματα, όπως είναι οι ερασιτέχνες αλίες. Είμαστε υπέρ της ενασχόλησης της ερασιτεχνικής αλιέων, κυνηγών, συλλεκτών βοτάνων, μανιταρόφυλων στο δάσος και στη φύση, ως μέσον επιβολής της ισορροπίας και διαχείρισης ήπιας του περιβάλλοντος. Λέμε όχι στις άκρητες και ατεκμηρίωτες οικολογικές φωνές που επιθυμούν την ταρρύχευση του περιβάλλοντος. Στηρίζουμε οποιαδήποτε προσπάθεια των τοπικών αρχών για την ανάδειξη του περιβάλλοντος και της απαράμιλης φύσης, της υπηρετικής φύσης και του Πογονίου. Γιορτάζει το δάσος, γιορτάζουμε όλοι. Χρόνια πολλά στο Πογόνι και στη Βίσανη. Κύριε Πρόεδρε της Ομοσπονδίας Πογονησίων, αγαπητοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί Πογονήσιοι, για μια ακόμη χρονιά ο Δήμος Πογονίου, σε συνεργασία με τον Πολιτιστικό Σύλλογο Βίσανης και τους φορείς της Βίσανης, διοργανώνουμε σε αυτό το όμορφο μέρος την γιορτή αφιέρωμα στο δάσος. Μια γιορτή που έχει ως σκοπό την ανάδειξη της αξίας του δάσους, αλλά ταυτόχρονα και να μεριμνήσουμε για την προστασία του. Το δάσος, όπως γνωρίζετε, είναι πηγή ζωής για τον άνθρωπο από αρχαιοτάτους χρόνους. Είναι αυτό που μας δίνει τη ζωή, γιατί ο άνθρωπος χωρίς το δάσος
δεν μπορεί να ζήσει. Το δάσος χωρίς τον άνθρωπο μπορεί να επιβιώσει. Είναι το δάσος αυτό που μας στηρίζει και στήριξε από αρχαιοτά τους χρόνους μέχρι σήμερα πολλές οικογένειες οικονομικά, αλλά και βελτιώνει το επίπεδο ζωής όλων μας. Γι' αυτό, όπως αντιλαμβανόμαστε, πρέπει να δείξουμε ιδιαίτερη έρευνα και δυστυχώς τις τελευταίες δεκαετίες η μείωση είναι σημαντική, του δάσους είναι σημαντική. Έχουμε φτάσει σήμερα στα επίπεδα, η Ελλάδα να καλύπτεται μόνο με το 25% σε δάση. Πρέπει να το διαφυλάξουμε ως κόρη οφθαλμού για την προσφορά του στον άνθρωπο και ιδίως στο πογόνι μας πρέπει να το διαφυλάξουμε, όπως είπα, ως κόρη οφθαλμού και να το διατηρήσουμε όπως το παραλάβαμε εμείς και καλύτερα για τις επόμενες γενεές. Με αυτές τις σκέψεις λοιπόν και με την ευκαιρία που σήμερα τιμούμε και δύο ξεχωριστούς ανθρώπους για το πογόνι, θα ήθελα κι εγώ να του συγχαρώ, να συγχαρώ τον Πέτρο Λούκα, τον συνδημότη μας, ο οποίος διέπρεψε όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά σε όλο τον κόσμο, και να του χαρίζει ο Θεός υγεία και για τη μεγάλη προσφορά του στη μουσική παράδοση της Ελλάδος και της περιοχής μας ειδικότερα. Και επίσης να συγχαρώ τον πολυταλαντούχο Βασίλη Κώστα, που φαίνεται να ανατέλει ένα μεγάλο αστέρι στη μουσική παράδοση και στη μουσική, και γενικότερα στη μουσική. Και είμαι σίγουρος πως θα πετύχει, γιατί εκτός από σπουδαίο ταλέντο, επειδή το γνωρίζω είναι και καλό παιδί, και είμαι σίγουρος ότι θα διαπρέψει. Τους εύχομαι να υγεία, ευτυχία, προκοπή και πάντα πρόοδο. Εύχομαι να περάσετε μια όμορφη βραδιά. Καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλους τους πογονήσους, κύριε Δήμαρχε, κύριε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε των Αδελφοτήτων, κυρίες και κύριοι, άνθρωποι του δάσους. Όταν λέμε τη λέξη άνθρωποι του δάσους, αμέσως μας έχει δημιουργηθεί η εντύπωση ότι αυτοί είναι οι δασικοί, οι δασολόγοι και λίγο οι υλοτόμοι. Οι άνθρωποι του δάσους, κύριοι, είναι όλοι οι άνθρωποι της Υπαίθρου. Ξέρετε πότε δεν υπήρχαν φωτιές στα δάση? Όταν ήταν γεμάτο παντού κτηνοτροφία. Όταν δεν είχαμε αυτούς τους πολλούς νόμους προστασίας του δάσους που εκμεταλλεύονται κάποιοι για να παίρνουν προγράμματα. Προημερών μας είπανε θέλουμε και άλλες εκτάσεις Natura. Natura, δεν είμαστε κατά να υπάρχουν όπου υπάρχει φυσικό όμορφο περιβάλλον που θέλουμε να δώσουμε στους επομένους και στους απογόνους, σε αυτούς που δεν έχουν γεννηθεί ακόμα. Αλλά ο νόμος λέει κάποια έκταση που τη δεσμεύω σε κάποια στιγμή πρέπει να τη μελετήσω και να δω πόση έκταση από αυτή μου χρειάζεται και πόση δεν μου χρειάζεται. Το αρμόδιο Υπουργείο, κύριε, δεν έχει κάνει καμία μελέτη ποτέ. Είναι οι διάφορες ΜΚΟ που έχουν πιάσει το Υπουργείο από παντού και θέλουν και άλλες εκτάσεις για να βρίσκονται σε δουλειά. Φτιάξανε το 1979 ένα νόμο για να προστατεύσουν την Αθήνα, τον 1998 το 1979, και τον εφήρμοσαν πρώτα στις νέες χώρες. Νέες χώρες είναι οι χώρες που απελευθερώθηκαν μετά το 1913, όπως είναι η Ήπειρος. Και αν εξαιρέσει κάποιος μια νομοθεσία που έγινε επί Αλέξανδρου Μιλωνάτου, πατέρα του Γεωργίου Μιλωνάτου, το 1929, δεν έγινε τίποτε άλλο σοβαρό. Και τι είπανε, ένα νόμο πονάει κεφάλι, κόβεις κεφάλι. Κύριοι, τα πράγματα είναι απλά. Εδώ στην Ήπειρο, πολλοίς κόσμος μετά το 49 τον εμφύλιο και μετά που έφυγε στη Γερμανία, στην Αθήνα, παντού, παράτησε τα χωράφια. Και έρχεται σήμερα στην εποχή τη δύσκολη και λέει
για να πάμε σε εκείνα τα χωράφια, αν μπορούμε ξανά να κάνουμε κάτι στον πρωτογενή τομέα. Και μόλις έρχεται, αυτό δεν είναι δικό σου, κατά τεκμήριο ανήκει στο δημόσιο. Μάταια, πολλοί λένε, ο Καχρημάνης έγινε ΣΥΡΙΖΑ, γιατί στηρίζω τον κύριο Αποστόλου. Όχι, ποτέ δεν έγινα ΣΥΡΙΖΑ. Στηρίζω τις ιδέες μου, αλλά και στηρίζω και τους ανθρώπους που έχουν μυαλό και βλέπουν ότι ξανά πρέπει να κάνουμε τον πρωτογενή τομέα στην Ελλάδα. Και εμείς της Ένωσης Περιφερειακών Ελλάδος είπαμε μια κουβέντα. Πρώτον, τα δασαρχεία να πάνε εκεί που είναι σε όλη την Ευρώπη. Και πού είναι? Στο Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Τι δουλειά έχουν με όλους αυτούς τους δίθεν περιβαλλοντολόγους στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, που μόνο για το περιβάλλον δεν νοιάζονται και δεν δίνουν ούτε ένα ευρώ στα δασαρχεία να κάνει ούτε μισό έργο. Πώς θα προστατευτούν τα δάση, αυτά που είναι δάση? Γιατί εδώ τι έγινε? Παρατήσαμε τα μέρη, βρήκαμε 5 πουρνάρια και τα λέμε και αυτά δασικές εκτάσεις και δάση. Και έρχονται νέος κόσμος που ψάχνει για μεροκάματο να κάνει μια εγκατάσταση και τον κυνηγάμε. Και μάλιστα βλέπουμε στις εφημερίδες, αν βρίσκουμε και κανένα φουκαρά, που πάντα αυτοί οι άνθρωποι της υπαίθρου, είτε παλιότερα με τα μουλάρια και με τα άλογα, είτε σήμερα με έναν τάτσο που φέρνουν 5 ξύλα στο σπίτι, τον πιάσαν, του κατασχέσαν το αυτοκίνητο. Και τα μεγάλα τα αυτοκίνητα που κάποτε χρειαζόταν πιστοποίηση για να κινηθείς, εγώ τα βλέπω Σαββατοκύριακα που κινούνται παντού και κανένας δεν υδρώνει. Κύριοι, έφτασε το μαχαίρι στο κόκαλο. Θα προστατεύσουμε τα δάση όπως μας μάθαν οι αρχές και οι αξίες στην Ήπειρο και γενικότερα στην Ελλάδα. Όλα αυτά που μας έχουν φέρει απ' έξω, ότι δήθεν νοιάζονται προγράμματα με τα προγράμματα για τις ΜΚΟ μακριά από μας. Οι άνθρωποι που ζουν στην Ήπειρο, μόνο αυτοί προστατεύουν τα δάση. Οι άλλοι θέλουν να πάρουν προγράμματα για να περάσουν αυτοί καλά, τίποτε άλλο. Μόνοι μας θα προστατεύσουμε τα δάση και όσο καιρό βλέπετε που οι αυτοδιοικήσεις συνεργάζονται με την πυροσβεστική, με όλους, δεν έχουμε φωτιές. Κάποια στιγμή, και θα πούμε και αλήθειες, κάποιοι δεν ξέρω γιατί άναβαν φωτιές. Θυμάμαι εδώ και 4-5 χρόνια στα Μάρμαρα, μέχρι να σβήσουμε εδώ μας έβαζαν παραπέρα φωτιές. Αυτές είναι οι αλήθειες. Όλοι μαζί, από την ίδια πλευρά, να αγωνιστούμε να ξανακάνουμε παραγωγική την πατρίδα μας και να είσαστε σίγουροι, τότε και δάση θα έχουμε και ο κόσμος δεν θα είναι στην απόγνωση που είναι σήμερα. Χρόνια πολλά και ό,τι επιθυμείτε. Πω και εγώ για τους δυο καλλιτέχνες που απόψε τιμάτε και οι δυο τιμούνε το Πογόνι, την Ήπειρο και γενικότερα την πατρίδα. Τους εύχομαι και στον Πέτρο Λούκα Χαλκιά και στον κύριο Κώστα, τον Βασίλη Κώστα, πάντα επιτυχίες και εμάς ως Περιφέρεια Ηπείρου, όταν ακούμε ότι τιμούνται άνθρωποι που δώσαν στον τόπο, αισθανόμαστε υπερηφάνεια και χαρά.